Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε μια ακόμη εκπομπή Ζήτημα Υγείας που απόψε πραγματεύεται την πολλαπλή σκλήρυνση κατά πλάκας και τα νεότερα δεδομένα που υπάρχουν γύρω από την ασθένεια αυτή. Μαζί μας για να μιλήσουν για την νόσο αλλά και για ένα σχετικά πρόσφατο κλάδο της επιστήμης, την νευροανασολογία, είναι ο κύριος Νικόλαος Γρηγοριάδης, επίκουρος καθηγητής νευρολογίας, Β' Νευρολογική Κλινική Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ. Καλησπέρα, καλώς ορίσατε. Η κυρία Γεωργία Δερετζή, αναπληρώτρια διευθύντρια ΕΣΥ Νευρολογικής Κλινικής Νοσοκομείου Παπαγεωργίου. Καλησπέρα, κυρία Δερετζή, καλώς ήρθατε και εσείς. Και ο κύριος Ευάγγελος Κούτλας, αναπληρωτής διευθυντής ΕΣΥ Νευρολογικής Κλινικής Νοσοκομείου Παπαγεωργίου. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλώς ορίσατε και σας ευχαριστούμε πολύ που παραβρίσκεστε απόψε κοντά μας για να μας ενημερώσετε έτσι για αυτή την σοβαρή ασθένεια της σύγχρονης εποχής που πλήττει και ιδιαίτερα και νέους ανθρώπους. Όμως θα ήθελα την κατανόηση έτσι, και την υπομονή σας για λίγα λεπτάκια, γιατί έχουμε και τις εορταστικές εκδηλώσεις για τα 20 χρόνια λειτουργίας της ΕΤ3. Θα παρακαλούσα λοιπόν λίγο την υπομονή σας και αν θέλετε να σχολιάσουμε και κύριε Γρηγοριάδη, έτσι να μας δώσετε και εσείς τη δική σας την ευχή. Αν μου επιτρέπετε, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν θεωρούμε ιδιαίτερη τιμή που βρισκόμαστε στο κανάλι σας. Και ιδιαίτερα τέτοιες μέρες σήμερα που γιορτάζετε τα 20 χρόνια του καναλιού. Σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση και θεωρώ ότι η τιμή είναι πραγματικά τεράστια, γιατί είναι ένα κανάλι το οποίο πιστεύω ότι υπηρετεί με συνέπεια και υπευθυνότητα την ποιότητα στην ενημέρωση σε όλους τους τομείς. Είτε για την υγεία πρόκειται, είτε για κοινωνικά ζητήματα, και ιδιαίτερα το διαπιστώνει κανένας και στις μέρες τις δύσκολες που περνάμε στην πατρίδα μας τον τελευταίο καιρό. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Γρηγοριάδη. 2 δεκαετίες ζωής και δημιουργικής πορείας, αλλά και πρωτοπορίας, φίλες και φίλοι, συμπλήρωσε η ΕΤ3. Και θα μας επιτρέψετε και μέσα από αυτήν την εκπομπή, την ιατρική, γιατί υπάρχει ιδιαίτερος λόγος και σημασία να αναφερθούμε σε αυτήν, να κάνουμε μια μικρή αναδρομή στο μεγάλο έργο που έχει επιτελέσει η ΕΤ3 στην ενημέρωση του πολίτη, της κοινωνίας, γύρω από τα ευαίσθητα ζητήματα που αφορούν τη δημόσια υγεία. Γιατί η ΕΤ3 είναι επί 20 χρόνια κοντά στην περιφέρεια και στον άνθρωπο. Πριν από 20 χρόνια, λοιπόν, και στο πρώτο βήμα της δημόσιας τηλεόρασης, ελήφθη η υπόφαση να μεταδοθεί, να προβληθεί μια τολμηρή και πρωτοπόρα για τα δεδομένα της εποχής εκπομπή. Η πρώτη, λοιπόν, σε απευθείας μετάδοση εκπομπή της ΕΤ3. Και αυτή ήταν η ιατρική εκπομπή. Ήταν η βιταμίνη 3. Η ΕΤ3, λοιπόν, ήταν η πρώτη τηλεόραση στην Ελλάδα που καθιέρωσε εκπομπή υγείας. Στόχος της από τότε ο ίδιος. Η εκλαίκευση του χώρου, το να μπορεί ο καθένας να τηλεφωνεί στον αρμόδιο γιατρό και να παίρνει έγκυρες απαντήσεις. Το να μπορεί ο καθένας να παραβρίσκεται στο στούντιο και να ζητά ιατρικές συμβουλές. Η επιμέλεια της εκπομπής ανατέθηκε σε ένα από τα πλέον έμπειρα στελέχη της δημόσιας τηλεόρασης, από τους πρωτεργάτες της τηλεόρασης, αφού συμμετείχε και στην οργάνωση και λειτουργία του πρώτου τηλεοπτικού σταθμού στην Ελλάδα. Η σκηνοθέτηδα, η κυρία Μίκα Ζαχαροπούλου, αναλαμβάνει λοιπόν να φέρει σε πέρας ένα δύσκολο για τα δεδομένα της εποχής, αλλά και των τεχνικών μέσων έργο. Να φέρει λοιπόν τη βιταμίνη 3 κοντά στον κόσμο, να τον ενημερώσει για τις ασθένειες και να μιλήσει και για την πρόληψη. Και όλα αυτά για πρώτη φορά στην ελληνική τηλεόραση. Με χαρά λοιπόν φιλοξενούμε απόψε, έστω και τηλεφωνικά, την κυρία Μίκα Ζαχαροπούλου. Καλησπέρα, κυρία Ζαχαροπούλου, μας ακούτε? Ναι. Χαίρομαι που σας ακούω. Χαίρομαι πολύ που σας ακούω. Επιχείρησα, κυρία Ζαχαροπούλου, να περιγράψω έτσι πολύ σύντομα την προσπάθειά σας για να στηθεί η ιατρική εκπομπή Βιταμίνη 3. Όμως όσοι δεν το ζήσαμε, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε την αγωνία να βγει η εκπομπή, αλλά κυρίως να υπάρχει και αποτέλεσμα.
Μας ακούτε, κυρία Ζαχαροπούλου? Πραγματικά η βιταμίνη 3 ήταν η πιο μεγάλη μας... Ναι, μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε βεβαίως. Η πιο μεγάλη μας παραγωγή ήταν ζωντανή, με διάρκεια 2 με 2,5 ώρες. Είχε πολύ κόσμο μες στο στούντιο. Βλέπουμε και τον συνάδελφο, τον Κώστα το Μαρίνο, ήταν από τους παρουσιαστές της εκπομπής. Ακριβώς, ο οποίος ήταν υπεύθυνος για τα τηλεφωνήματα του κοινού. Είχαμε 4 με 5-6 γιατρούς πολλές φορές. Κοινό, 7 με 10 άτομα, τηλεφωνήτριες. Πρέπει να σας πω ότι το όνομα της εκπομπής εμπνεύστηκε ο δημοσιογράφος Νίκος Βολονάκης, προϊστάμενος του τομέα πολιτισμού, στον οποίο ανήκει και η εκπομπή. Ο τίτλος Βιταμίνη 3 ξένησε στην αρχή τον κόσμο, έψαχναν όλοι να βρουν ποια ήταν αυτή η καινούργια βιταμίνη την οποία δεν γνώριζαν καθόλου. Τελικά ήταν η R3, ας πούμε, η καινούργια βιταμίνη. Το σκηνικό μας ήταν μεγάλο, όπως βλέπετε, με τεράστιες φωτογραφίες στη Θεσσαλονίκη στη νύχτα, μπαλκονόποτρες, στα κάστρα. Και το κοινό ήταν γιατροί, φοιτητές που έφερναν οι γιατροί μας από το Πανεπιστήμιο και κόσμος στην αρχή από τα ΚΑΠΗ και μετά όλοι αγκάλιασαν με μεγάλη αγάπη την εκπομπή και έρχονταν με μεγάλη χαρά στην εκπομπή. Κυρία Ζαχαροπούλου, αφού ήταν και μια εκπομπή υγείας, θα λέγατε πως γεννήθηκε και με καισαρική η εκπομπή αυτή? Αντιμετωπίσατε, φαντάζομαι, πάρα πολλές δυσκολίες. Ναι, πραγματικά. Τα μέσα τότε ήταν πενιχρά, το στούντιο ήταν σχετικά μικρό, τα σκηνικά, οι φωτισμοί, δεν μπορούσαμε εύκολα να κινηθούμε. Όμως ο κόσμος ανταποκρίθηκε με ενθουσιασμό σε αυτή την ξεχωριστή εκπομπή, γιατί κατάλαβε ότι τους αφορούσε, τους βοηθούσε προπαντός να καταλάβουν σε ποια ειδικότητα γιατρών θα πήγαιναν όταν πονούσαν. Και έτσι πληροφορήθηκαν πόσο σημαντική είναι η πρόληψη. Και τα σκηνικά βεβαίως ήταν πρωτοποριακά για την εποχή. Ναι, ήταν πραγματικά πολύ μοντέρνα και επίσης οι γιατροί αγάπησαν πάρα πολύ την εκπομπή, γιατί είχαν ένα δικό τους βήμα ενημέρωσης για να εκφράσουν την αγωνία τους για τον άρρωστο και τα προβλήματα που είχε. Ήθελα να σας ρωτήσω όμως, γιατί εκτός από τη βιταμίνη 3 ακολούθησε και άλλη μια εξειδικευμένη εκπομπή, ήταν με τον κύριο Θάνο Ασκητή, ήταν το Σεξ την Τρίτη και ήταν η κυρία Ζαχαροπούλου και η πρώτη φορά που στην τηλεόραση τέθηκαν προς συζήτηση θέματα που αφορούσαν το σεξ. Πραγματικά, τα θέματα του σεξ ήταν θέματα που θεωρούνταν ταμπού τότε, φαντάζεστε, και ίσως και σήμερα ακόμη. Όμως ανακαλύψαμε τον κύριο Θάνο Ασκητή στην Αθήνα, που ήταν ένας γιατρός που μιλούσε με πολύ μοντέρνο τρόπο για το σεξ, επιστημονικά όμως και με ιατρική τεκμηρίωση. Έτσι κάθε Τρίτη ερχόταν ακούραστος επί 3-4 χρόνια, πετούσε από την Αθήνα και μιλούσαμε και κάναμε αυτή την εκπομπή για το σεξ την Τρίτη, που πιστεύω ότι ήταν μια πραγματικά πολύ μεγάλη προσφορά, ιδιαίτερα για τους νέους, οι οποίοι ήρθαν αντιμέτωποι με τους δασκάλους τους, τους γονείς, την εκκλησία, την κοινωνία, για να καταλάβουν πόσο πολύτιμη είναι η γνώση για την αντιμετώπιση αυτού του τόσο προσωπικού θέματος όπως είναι η σεξουαλική ζωή ενός ανθρώπου. Μάλιστα. Και τι συνέπειες μπορεί να έχει μια ανεύθυνη συμπεριφορά για τους ίδιους και το κοινωνικό σύνολο. Σωστά. Και βέβαια, επειδή υπάρχει και ο τηλεμαραθώνιος της ΕΡΤ σε συνεργασία με τη UNICEF για την πείνα και τον υποσιτισμό, μου έρχεται λοιπόν στο μυαλό και ο τηλεμαραθώνιος που είχε διοργανώσει η ΕΡΤ 3 ήταν για το Μάθε για να ζήσεις, για τον καρκίνο. Και βεβαίως ήταν πολύ σημαντική εκείνη η εκπομπή που είχε γίνει η κυρία Ζαχαροπούλου, είχε μεγάλη απήχηση και αν θυμάμαι καλά, έτσι και από πληροφορίες που έχω, πρέπει να είχε συγκεντρώσει ένα μυθικό ποσό για εκείνη την εποχή, το 200 εκατομμύρια δραχμές. Πραγματικά. Η εκπομπή αυτή ήταν ένας πραγματικός άθλος για εκείνη την εποχή, γιατί ούτε τηλέφωνα ούτε επικοινωνίες είχαμε σημαντικές όπως έχουμε σήμερα. Όμως οι παρουσιαστές, ο Νίκος Βολονάκης και η Βάσια Τριφίλη, που είχε βασανιστεί και ίδια από το πρόβλημα του καρκίνου, μπόρεσαμε και κάναμε αυτή τον πολύ μεγάλο τηλεμαραθώνιο. Όντως βγάλαμε περίπου 200 εκατομμύρια τότε δραχμές. Ναι. Και ο στόχος μας ήταν, εκτός από την αφύπνιση του προβλήματος για την πρόληψη και τη θαραλέα αντιμετώπιση, ήταν η δημιουργία ενός νέου ξενώνα για τους καρκινοπαθείς, για τους ασθενείς που έρχονταν από την περιφέρεια για να κάνουν τις θεραπείες στα νοσοκομεία. Μάλιστα. Κυρία Ζαχαροπούλου, σας ευχαριστώ πολύ που μοιραστήκατε έτσι πολύ σύντομα και τις σκέψεις σας αλλά και τις αναμνήσεις σας και μας διδάξατε, μας χαράξατε αν θέλετε έτσι το δρόμο για να ακολουθήσουν και άλλες σημαντικές παραγωγές της ΕΤΡΙΑ και βέβαια έχετε τα χαιρετίσματα και την αγάπη και των τεχνικών εδώ στην ΕΤΡΙΑ, κυρία Ζαχαροπούλου.
Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι τα καλύτερα για την εκπομπή. Σας ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ζαχαροπούλου. Καλό βράδυ να σας ευχηθώ. Και βέβαια θα πρέπει να κάνουμε και μια ιδιαίτερη αναφορά στον τότε προϊστάμενο του τομέα επιμόρφωσης και ψυχαγωγίας.